Καλώς ήρθατε, κορίτσια. Περάστε. Νατάσα, φαίνεσαι ταραγμένη. Θέλεις να μας μιλήσεις? Ναι, μια φίλη μου βιώνει μια δύσκολη κατάσταση. Πριν λίγες μέρες δημιούργησε λογαριασμό σε μια εφαρμογή γνωριμιών και ανέβασε φωτογραφίες της. Αμέσως άρχισε να δέχεται πολλά σεξουαλικά σχόλια για το σώμα της που την έκαναν να νιώθει άσχημα και άβολα. Τα άτομα που το έκαναν θεωρούσαν πως είναι κομπλιμέντα. Από τότε νιώθει πως πρέπει να διαγράψει κάθε προφίλ στο διαδίκτυο και δεν νιώθει ασφαλής. Δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό, θα έπρεπε να μπορούμε να φωτογραφιζόμαστε και να ποστάρουμε ό,τι μας αρέσει χωρίς γλιώδη σχόλια. Το βλέπω συνέχεια στα social media. Παρατήρησα ότι ακόμα και οι γυναίκες μπορεί να σε προσβάλλουν στο διαδίκτυο. Πριν από λίγο έβλεπα περιφρονητικά σχόλια σε φωτογραφία γνωστής μου. Πιστεύω ότι προέρχεται από φθόνο ή μια αίσθηση αβάσιμου ανταγωνισμού. Ίσως συνηθίσαμε στο να καταστρέφουμε άλλους ανθρώπους απλά επειδή μπορούμε, χωρίς να ξέρουμε το γιατί. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που επιτίθενται ή εκφοβίζουν ένα άλλο άτομο στο διαδίκτυο το κάνουν για να νιώσουν οι ίδιοι πιο δυνατοί. Έχεις δίκιο. Τα περιστατικά που περιγράφετε αποτελούν βία στο διαδίκτυο. Δυστυχώς, η διαδικτυακή βία είναι ένα αυξανόμενο φαινόμενο. Επηρεάζει ιδιαίτερα τις γυναίκες και τα κορίτσια. Δεν υπάρχει ένας κοινός ορισμός για τη διαδικτυακή βία. Η βία στο διαδίκτυο είναι παρούσα σε όλες τις εκφάνσεις του. Μέσα κοινωνικής δικτύωσης, διαδικτυακά παιχνίδια, οι δημοσιογραφικές ιστοσελίδες είναι παντού. Δεν μπορούμε να την αποφύγουμε, αλλά μπορούμε να προσπαθήσουμε να την αποτρέψουμε. Από την εμπειρία μου ως δικηγόρος και εγκληματολόγος, η διαδικτυακή βία βασίζεται σε στερεότυπα και προκαταλήψεις που έχουν να κάνουν με την ταυτότητα του ατόμου, το σεξουαλικό του προσανατολισμό, την καταγωγή ή το φύλο του. Δεν διαφέρει σε τίποτα από ένα περιστατικό που θα μπορούσε να συμβεί πρόσωπο με πρόσωπο. Ένας συμμαθητής ή ένας φίλος σας θα μπορούσε να σας σχολιάσει επειδή βγήκατε ραντεβού με πολλά αγόρια. Για τους ίδιους ακριβώς λόγους, μπορεί να μοιραστεί μαζί με άλλους μια προσωπική σας φωτογραφία ή να σας απειλήσει με μηνύματα στο Instagram ως ανώνυμος χρήστης. Όλα αυτά οφείλονται σε σεξιστικά στερεότυπα. Σας έχει συμβεί ποτέ κάτι αντίστοιχο? Ναι, θυμάμαι όταν ήμουν 13, στο σχολείο τα παιδιά βαθμολογούσαν από το 1 ως το 10 την εμφάνιση του κάθε κοριτσιού στο Facebook. Το έκανα και σε άλλες πλατφόρμες, ρωτώντας τι πιστεύετε για την τάδε κοπέλα ή τι βαθμό θα της βάζατε. Όλα αυτά ήταν δημόσια. Το γεγονός ότι όλοι στο σχολείο διάβαζαν τα σχόλια έκανε τα κορίτσια να νιώθουν ντροπή, ιδίως όταν οι βαθμολογίες δεν ήταν καλές. Τα αρνητικά σχόλια μάλιστα συνοδεύονταν και από προσβολές και διαδικτυακά και στο σχολείο. Θυμάμαι, είχαμε κάνει report στην εφαρμογή και είχαμε ενημερώσει και τους καθηγητές μας. Και παρόλο που έχουν περάσει πάνω από 10 χρόνια, τα κορίτσια ακόμη βιώνουν διαδικτυακή βία στο χώρο της εκπαίδευσης. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Πρόσφατα επικοινώνησε μαζί μου μια φοιτήτρια, η οποία βίωσε περιστατικό διαδικτυακής βίας. Ένας συμφοιτητής της την παρενόχλησε σεξουαλικά, στέλνοντάς τις δικές του γυμνές φωτογραφίες, χωρίς η ίδια να του το έχει ζητήσει. Μάλιστα την απείλησε ότι θα δημοσιεύσει δήθεν δικές της γυμνές φωτογραφίες, τις οποίες ο ίδιος είχε δημιουργήσει με το πρόσωπό της μέσω ενός προγράμματος τεχνητής νοημοσύνης. Τι? Η κοπέλα φυσικά πανικοβλήθηκε. Μίλησε στην οικογένειά της και ύστερα ήρθε σε μένα για νομική καθοδήγηση. Απευθύνθηκε στον κοσμήτωρο του Πανεπιστημίου, ο οποίος μίλησε με το δράστη και απέτρεψε τη διάδοση του υλικού. Παρατηρείτε ότι όλα αυτά τα περιστατικά που περιγράφουμε συμβαίνουν σε γυναίκες και κορίτσια. Φυσικά. Αυτό συμβαίνει λόγω των κοινωνικών προτύπων που υπάρχουν στις γυναίκες. Αν, ας πούμε, για παράδειγμα, μία εικόνα σεξουαλικού περιεχομένου διαρρεύσει στο διαδίκτυο. Αυτό θα επηρεάσει τη ζωή μιας γυναίκας πολύ περισσότερο από τη ζωή ενός άνδρα, και κοινωνικά και επαγγελματικά. Διότι οι γυναίκες αναμένεται να είναι κοινωνικά πιο σεμνές και στο διαδίκτυο. Εγώ όταν μου συμβαίνει κάτι τέτοιο, προσποιούμαι ότι δεν έχει συμβεί τίποτα.
Οι άνθρωποι που ασκούν διαδικτυακή βία κατά των γυναικών ψάχνουν λόγους για να συνεχίσουν την επίθεση. Υπάρχει πάντα ο κίνδυνος να ξεφύγει η κατάσταση και άλλοι χρήστες να συμμετέχουν στην επίθεση. Είναι άδικο αυτό. 1 στα 5 κορίτσια σήμερα έχει υποστεί σεξουαλική κακοποίηση. 1 στις 2 νεαρές γυναίκες έχει βιώσει έμφυλη βία στο διαδίκτυο. Η μη συνενετική δημοσιοποίηση προσωπικών στιγμών συμβαίνει κυρίως σε γυναίκες. Τα κορίτσια βιώνουν σεξουαλική παρενόχληση στο διαδίκτυο λόγω της διαρκούς σεξουαλικοποίησης τόσο στο διαδίκτυο όσο και στην πραγματική ζωή. Σύμφωνα με διεθνείς έρευνες, τα κορίτσια, οι γυναίκες και τα μέλη της ΛΟΑΤΚΙ+ κοινότητας όχι μόνο αποτελούν τους βασικούς στόχους της διαδικτυακής βίας, αλλά βιώνουν και πιο έντονα τις συνέπειές της σε σχέση με τους ετερόφιλους άντρες. Η διαδικτυακή βία επιδρά έντονα στη σωματική και ψυχική υγεία της γυναίκας. Επίσης, επηρεάζει τη συγκέντρωση και την απόδοσή της στο εργασιακό και εκπαιδευτικό περιβάλλον. Τα κορίτσια νιώθουν ντροπή και ευθύνη για το περιστατικό. Οι αντιδράσεις του ευρύτερου κύκλου, όπως είναι οι συμμαθητές, οι φίλοι, η οικογένεια, είναι καθοριστικές. Όταν τα κορίτσια ζητήσουν υποστήριξη, οι συνέπειες του φαινομένου είναι μικρότερες. Πιστεύετε μπορούμε να σταματήσουμε τη διαδικτυακή βία? Δεν ξέρω πόσο εφικτό είναι να σταματήσει η διαδικτυακή βία. Είναι τόσοι πολλοί άνθρωποι σε όλο τον κόσμο που χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. Αρκετοί χρήστες δεν καταλαβαίνουν τον ψηφιακό κόσμο ή τον χρησιμοποιούν λανθασμένα. Θέλω εμείς, οι νέοι άνθρωποι, να εκπαιδευόμαστε στο πώς να αντιμετωπίζουμε τέτοιες συμπεριφορές. Πιστεύω ότι η βία στο διαδίκτυο μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά μέσω της εκπαίδευσης στα σχολεία, ιδίως από μικρή ηλικία όταν ξεκινά η χρήση του διαδικτύου. Πρέπει να λέμε στα παιδιά ποιο είναι το σωστό και ποιο το λάθος και ποιες είναι οι συνέπειες. Επίσης, πρέπει να εκπαιδεύονται και οι ενήλικες, οι γονείς και οι δάσκαλοι. Θα ήταν επίσης πολύ χρήσιμο αν ακούγαμε ιστορίες από τις ίδιες τις επιζώσες διαδικτυακής βίας, για να μάθουμε πώς χειρίστηκαν το γεγονός και πώς θα μπορέσουμε να αποτρέψουμε τέτοια περιστατικά. Ως ψυχολόγος, θα συμβούλευα όποια κοπέλα έχει βιώσει κάτι ανάλογο, πρώτα απ' όλα να μην πιστεύει τις προσβολές που δέχεται. Το άτομο που ασκεί βία συχνά επιμένει με σκοπό να κάνει την κοπέλα να νιώσει πολύ χειρότερα. Θα σας πρότεινα να κρατάτε αρχείο με όλα όσα έχουν υποθεί και να κάνετε αμέσως report το γεγονός στον ανάλογο ιστότοπο που χρησιμοποιείτε. Η υποστήριξη που πρέπει να λάβει ένα κορίτσι ή μια γυναίκα που βιώνει διαδικτυακή βία πρέπει να είναι άμεση, ούτως ώστε να περιοριστούν οι συνέπειες στη ζωή της. Η επιζώσα ή οι δυνητικές επιζώσες πρέπει να γνωρίζουν κάποια άμεσα βασικά βήματα, όπως είναι το μπλοκάρισμα και η αναφορά του δράστη στην πλατφόρμα. Πολλές φορές, προκειμένου να κάνουν αυτά τα βήματα, χρειάζονται ψυχολογική υποστήριξη, είτε από επαγγελματίες ψυχικής υγείας, είτε από φίλους και οικογένεια. Και σε περίπτωση που η κακοποίηση συνεχίζεται, τα κορίτσια μπορεί να αντιμετωπίσουν την κατάσταση νομικά, απευθυνόμενα στις αρμόδιες εθνικές αρχές. Όλες αυτές οι υπηρεσίες παρέχονται δωρεάν από τη διαδικτυακή πλατφόρμα του προγράμματος Traced, που στελεχώνεται από επαγγελματίες ψυχικής υγείας, νομικούς και εγκληματολόγους. Η πλατφόρμα αυτή λειτουργεί ως εργαλείο ενημέρωσης, εκπαίδευσης και ευαισθητοποίησης. Επίσης, λειτουργεί ως μέσο παροχής ψυχολογικής υποστήριξης, νομικής συμβουλευτικής και γενικότερης καθοδήγησης. Απευθύνεται σε κορίτσια, έφηβες, νεαρές γυναίκες, οι οποίες βιώνουν ή μπορεί να βιώσουν διαδικτυακή έμφυλη βία, σε γονείς, εκπαιδευτικούς και άλλους επαγγελματίες του πεδίου. Προσωπικά εγώ ως σύμβουλος παρέχω νομική συμβουλευτική και στήριξη και παραπέμπω σε άλλες δωρεάν υπηρεσίες στα άτομα που το έχουν ανάγκη. Προτεραιότητα του προγράμματος είναι η κατανόηση των γυναικών και των κοριτσιών χωρίς ενοχές και προκαταλήψεις.